μέρα. Γονατιστός, κρατώντας σφιχτά το χέρι μιας ηλικιωμένης κεφαλονίτισσας, ο Αντώνης Σαμαράς ακούει με προσοχή τα λόγια της. Μικρό κορίτσι έζησε το σεισμό του 1953, όμως σήμερα δεν έχει την ίδια αντοχή, αν και προσπαθεί να αντλήσει δύναμη. Έχω περάσει εγώ και ξέρω τι είναι. Πέρασε το 53. Πέρασε το 53. Πολλά φέτη, πολλά. Αλλά δόξα ο Θεός είχα δύναμη. Είχα δύναμη, αγάπη μου. Μπράβο, μπράβο. Και δέχτηκα και τώρα για όλο τον κόσμο. Να σταματήσει ο θυμός του, γιατί είμαστε κακοί άνθρωποι, αγάπη μου. Και δεν πρέπει να είμαστε όλοι αγαπημένοι σαν αδέρφια. Έχει περάσει στα 100 και βρίσκεται στην αίθουσα ενός γυμναστηρίου μαζί με όλους τους ηλικιωμένους που μεταφέρθηκαν εκεί μετά τις ζημιές που υπέστη στο γυροκομείο Λιξουρίου. Ο Πρωθυπουργός την πλησιάζει και πιάνει κουβέντα μαζί της. 101 χρονών είναι. 100. Ναι, τα περάσαμε. Τα πέρασε. Α, μπράβο. Α, μπράβο. Και το μυαλό μου ωραίο είναι. Το μυαλό δυνατό. Βέβαια, δεν αλλάζει. Το σεισμό το κατάλαβες. Δεν το κατάλαβες. Έχεις φάει τέτοιο. Και πέρα είναι τα βουνά. Από το γαλάζι. Έτσι. Κεφαλονιά άντεξε δυνατή. Βεβαίως. Έτσι. Είμαι κεφαλονίτισσα. Α, μπράβο. Καλά είμαστε. Καλά. Κοιμηθήκαμε καλά πάντως. Ένα 4-4,5, αλλά αυτά είναι τίποτα. Ο Πρωθυπουργός επισκέφθηκε και το Λύκειο στο Λιξούρι, το οποίο μετά τους ελέγχους κρίθηκε ακατάλληλο. Είδε από κοντά τις ζημιές που άφησε πίσω του ο εγκέλαδος. Έχει θέματα εκεί μέσα, είναι από αυτά που δεν θα ανοίξουν τη Δευτέρα. Το έχουν βάλει γάμα. Τώρα θα κοιτάξω μέσα να είναι σίγουρο ότι αυτό φτιάχνεται. Ναι. Οι κάτοικοι τον πλησίαζαν και του εξέφραζαν τις ανησυχίες τους. Στο Δημαρχείο που συγκεντρώνονται οι πληγέντες για τις αιτήσεις, ο Πρωθυπουργός συνεχάρει τους εργαζόμενους για το ζήλο τους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και μπράβο για το έργο που κάνετε. Γιατί ήταν άμεση η αντίδραση και με ψυχραιμία και με κοσμιότητα. Και εμείς ευχαριστούμε για την συνδρομή της πολιτείας. Πάρτε πίσω τα κλεμμένα, του φώναξε ένας κάτοικος. Πάρτε το χέρι σας στις τσέπες, στους κλέφτες, στους απατεώνες και φέρτε τα λεφτά στον κόσμο. Το είδες τι κάναμε. Κάνετε μια αρχή. Έτσι το είδες. Εγώ ανήκω αλλού, αλλά μπράβο σε αυτό το θέλω. Ακόμη και στο ferry boat που το μετέφερε από το Λιξούρι στο Αργοστόλι, ο Πρωθυπουργός μιλάει συνεχώς στο κινητό του τηλέφωνο. Αμέσως μετά το τέλος των επαφών του στις Βρυξέλλες, ο Αντώνης Σαμαράς αποφασίζει να επισκεφτεί την Κεφαλονιά. Στις 10:30 το βράδυ, το πρωθυπουργικό αεροσκάφος προσγειώνεται στο Αργοστόλι. Ήθελα να δω ίδιος συνέπειες του σεισμού. Θα κάνουμε τώρα μια πρώτη σύσκεψη. Ακολουθούν αλλεπάλληλες συσκέψεις με τους τοπικούς φορείς. Δεν εφησυχάζουμε σε τίποτα. Το στόχο μας θα τον πετύχουμε. Η κυβέρνηση είναι παρούσα. Έχω ίδιος εμπειρίες από σεισμούς και ξέρω ότι το χειρότερο πράγμα μπορεί να λες σε μια περιοχή η οποία αισθάνεται τραυματισμένη είναι πολλά λόγια. Εδώ θέλει συγκεκριμένες πράξεις, έργα. Επαναλαμβάνω, Κεφαλονιά άντεξε. Μετά από αίτημα του Υπουργού Εσωτερικών Γιάννη Μιχελάκη, η Κομισιόν θα εξετάσει την ελληνική πρόταση για ενεργοποίηση του Ταμείου Αλληλεγγύης της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για την οικονομική ενίσχυση των σεισμόπληκτων. Η Κεφαλονιά διανύει πάντως ένα ακόμη δύσκολο